friend Fotini today. And this game we're gonna play it in Greek. So if you're not Greek and you won't be able to understand, so please click off. Γεια σας παιδιά, είμαι εδώ με τη φίλη μου τη Φωτεινή. Φωτεινή, πες γεια. Γεια. Και νομίζω ότι να ακούσατε, να σου πω την αλήθεια. Αλλά εντάξει, σήμερα θα παίξουμε Boo's Revenge, θα παίξουμε Chapter 2, επειδή εγώ και η Φωτεινή έχουμε παίξει Chapter 1 και δεν μπορούμε να το καταφέρουμε. Συνεχώς πεθαίνει σε ένα κομμάτι, Φωτεινή. Φωτεινή, Φωτεινή! Ναι, πού είσαι? Εδώ. Πάμε να πάμε από 2 player. Έλα μπες γρήγορα. Sorry. Εγώ εντωμεταξύ αυτή τη στιγμή παίζω με το πιο cringe Apple μολύβι. Δεν είναι ούτε κανονικό μολύβι, το φτιάξα εγώ σπίτι. Και δεν είναι γρατζουνάκι το tablet μου. Anyways, περίμενε. Αυτόν το λένε που, αυτόν τον λένε γκου και αυτοί τι λένε μου. Όχι, λάθος το έκανα. Γκου, λου, μου. Γκουλου μου. Γκου, λου, μου. Πρέπει να κάνουμε εκείνο το χαζό πράγμα με τα κουτιά. Το έχουμε παίξει, αλλά δεν προλάβαμε να το τελειώσουμε επειδή της έφυγε της Φωτεινής η ενέργεια, the power. Wow, έτσι φτιάχνουμε πράγματα, ρίχνουμε κουτιά πάνω τους και φτιάχνονται. Πολύ αληθινό παιχνίδι, θα μάθει πολύ σε παιδιά. Έσπασα το πόδι μου. Τι είναι αυτό? Πώς το Εγώ πάω να πάρω τα κάτι κλειδιά που υπάρχουν, επειδή είχα βρει κλειδιά γύρω από το σπίτι. Το αυτό που μπαίνει για να το... Εκεί. Το ρίχνεις. Έτσι, μπράβο. Σχολιάστε, εγώ ακόμα ψάχνω κλειδιά. Για bitch. Οκ, πεινάμε. Γκου, έλα μαζί μου. Φωτεινή. Ναι. Πάρε εσύ τον Λου. Ο Λου είναι ο μπλε. Και εγώ θα πάρω τη μου μετά. Επίσης, Φωτεινή, sorry που σου κάνω spoiler, αλλά θα το χρειάζομαι να το κάνω για να κερδίσουμε. Ουσιαστικά θα υπάρχει ένα κομμάτι του παιχνιδιού που θα έχουμε μόνο 160 δευτερόλεπτα για να τους ταΐζουμε, να τους πλύνουμε και για να παίξουμε μπάλα μαζί τους. Και πρέπει να πάμε στη τουαλέτα και να βάλουμε φαγητά και τέτοια. Όχι αυτή τη μέρα, επειδή μετά θα εξαφανιστούν την επόμενη, επειδή θα έρθει η μάνα τους και καλά. Βασικά νομίζω αυτή τη μέρα πρέπει να το κάνουμε. Επειδή έχουν μια μάνα, όπου, θυμάσαι, όπου εκείνος ο μεγάλος, ο αειδιαστικός, ναι, θα επιστρέψει ως Spider-Man κάπως. Θα έχει πόδια Spider και θα προσπαθήσει να μας τους πάρει. Γι' αυτό πρέπει να τους ταΐσουμε, να τους βάλουμε και να τους κάνουμε να ράνουνε για να... Ναι, και μετά πρέπει να κοιμηθούμε πριν έρθει η μάνα. Okay. Για κάποιο λόγο τους ταΐζουμε και δεν πάει πάνω η μπάρα. Πρέπει να φτιάξουν λίγο αυτό το παιχνίδι. Κολλάει πολύ. Όχι κολλάει. Πρέπει να φτιάξουν τα που. Δεν έχει άλλο φαγητό. Τι πεινάνε. Εντάξει. Πρέπει να πάμε να αγοράσουμε πράγματα. Αγόρασα. Ναι. Πάμε να τα βάλουμε στο κύκλο του δαίμονα. Πρέπει να ανοίξω την πόρτα.
Γιατί πήραμε μόνο μήλα. Πρέπει να τους βάλω μαλλιά. Τους έβαλα μαλλιά. Δεν πάει καλά. Έφερες τα... Έχουν bacon hairs. Oh! Κάτσε, έχει κι άλλα μήλα εδώ πέρα, άλλα λίγα μήλα. Εγώ πάω λίγο πάνω για να τους βάλω πάνω, επειδή πάνω είναι το μπάνιο και πάνω είναι και... Πρέπει να τους βάλουμε για ύπνο. Καλό πράγμα, είχα ήδη φέρει ένα πάνω. Έχουν συγκεκριμένο χρώμα κρεβάτια ο καθένας. Όντως. Ναι. Ο Γκου έχει το πράσινο, ο Λου έχει το μπλε και το Μου έχει το ροζ. Και η Μου, γιατί είπα ο Μου, η Μου, sorry. Έχουμε σαν ακόμα άλλα 11 λεπτά για να παίξουμε. Για όσους που δεν καταλαβαίνουν τι εννοώ, πρέπει να βάλω το νούμερο μου πριν να μπορώ να ανεβάσω βίντεο παραπάνω από τη 15-18 λεπτά. Γι' αυτό. Και δεν το έχω βάλει ακόμα. Θα το βάλω σήμερα ή αύριο. Ποιος είναι στην πόρτα? Φωτεινή, πριν δούμε ποιος είναι στην πόρτα, πρέπει να πάρουμε φαγητά, πρέπει να πάρουμε την μπάλα μέσα στη τουαλέτα, επειδή θα γίνει αυτό. Okay. Ποια μπάλα? Την μπάλα στα παιχνίδια. Πρέπει να τη βάλεις στη τουαλέτα. Είναι την μπάλα που τους ρίχνουμε και τους σκοτώνουμε με... Ναι. Πού είναι? Είναι στα παιχνίδια. Εκεί κοντά με το δωμάτιο ύπνου. Να ξέρεις, είδα κάτι παράξενο, έχει ανοίξει... όχι, εκεί. Έρχομαι με φαγητό. Εγώ θα φέρω μπόλικο, επειδή μπόλικο μας έκανε για να τους ταΐσουμε αυτούς τους χοντρούς. Εγώ απλώς αναρωτιέμαι πού είναι η τουαλέτα. Την πήρα την μπάλα. Και πρέπει να βρούμε τη τουαλέτα. Ωραία. Τουαλέτα, που είναι η τουαλέτα μας? Νομίζω είναι κάτω. Όχι, δεν είναι. Δεν είναι. Μήπως είναι αυτή η πόρτα? Εδώ είναι. Ωραία. Βάλε την μπάλα. Όχι πίσω από την τουαλέτα. Πάρε φαγητό μαζί μου κάτω. Πρέπει να πάρουμε φαγητό. Θα πάρουμε σαν 10. Παιδιά, sorry που κάνουμε αυτό, αλλά απλώς προετοιμαζόμαστε για να μην χάσουμε, επειδή μετά πρέπει να κάνω το βίντεο πάλι από την αρχή και αυτό δεν το γουστάρω πολύ. Γιατί δεν μπορούμε να χοροπηδάμε. Και πρέπει να πάμε κάτω σε αυτά τα ψυγεία, επειδή πάνω δεν έχει κάτι. Φαντάσου να μας δώσει ένα ending που λέει που σπάει μέσα στη πόρτα και μας σκοτώνει και παίρνει τα παιδιά πίσω. Φαντάσου, επειδή αργήσαμε να απαντήσουμε την πόρτα για να πάρουμε το γράμμα που λέει έχεις 160 δευτερόλεπτα να κάνεις αυτό. Νομίζεις αρκετό φαγητό πήραμε για τους 3? Νομίζω ναι, είναι αρκετά. Και πάμε να δούμε. Και που είμαστε και 2 άτομα μπορούμε να απαντήσουμε την πόρτα και να τα πάρουμε πιο γρήγορα. Πόρτα... Το γράμμα. Έχουμε 150 δευτερόλεπτα.
Πρέπει να πάρουμε τα που. Που. Καλύτερα να ήμασταν 3, επειδή 3 άτομα μπορούν να κάνουν τα πάντα. Ναι, αλλά η Νάγια θα φοβόταν το παιχνίδι επειδή θα είχε jump scare. Ναι. Τι θες? Φαΐ. Τουαλέτα. Θα φέρεις, μην τον πλύνεις ακόμα, φέρει και τιμού. Εγώ θα ταΐσω τον Γκου. Μου και μασάλα. Έλα πάρτε γρήγορα. Οκ, και οι δύο θέλουν να πληθούν. Η Μου θέλει να πληθεί. Νομίζω Θέλει να όχι, παίξει. θέλει. Πάρ' την μπάλα και παίξει μαζί της. Έχασα το σαπούνι. Ρε προπό. Πρέπει να παίξεις και με τον μπλε. Με τον μπλε, ξέρεις το όνομά του. Τον Λου. Ακόμα θέλει να παίξει, παίξε. Και η Μου θέλει να παίξει ακόμα. Ωραία. Το αυτή τελείωσε. Οκ, Ρε, και φέρε όμως. την μπάλα να παίξω μαζί της. Πού είναι η μπάλα? Εσύ δεν Εδώ το πέρα. κάνεις καλά. Θέλει να κοιμηθεί ο μπλε, πάνε πάρ' τον. Να κοιμηθεί. Και αυτή. Πρέπει τώρα ο πράσινος. Επειδή πράσινος. Οκ, πάμε. Γρήγορα. Βάλ' το γρήγορα, έχουμε 8 δευτερόλεπτα. Δεν θα προλάβουμε. Πρέπει να το ξανακάνουμε επειδή δεν είμαστε αρκετά γρήγοροι. Να παίξουμε και τρία, αλλά αυτό δεν είναι καλό. Ναι, εσύ. Θα κάνω καινούριο βίντεο. Και τι να παίξουμε. Δεν ξέρω. Παίξουμε. Δεν ξέρω. Ψάχνω. Είναι ένα παιχνίδι που λέγεται Escape Room. Escape Room. Δεν είναι scary. Garden of Banban. Είναι αυτό. Είναι ουσιαστικά ένα horror παιχνίδι που είναι μικρό. Οκ, πάμε να το παίξουμε. Έχει γίνει ένα glitch, αλλά νομίζω το έχουν φτιάξει. Υπάρχουν σαν 6 chapters στο κανονικό παιχνίδι, αλλά στο Roblox παιχνίδι έχουν βάλει μόνο το πρώτο. Εδώ και 2-3 χρόνια λένε coming soon. Garden of Banban 2. Coming soon. Και πρέπει να αρχίσω. Όχι, ακόμα κάνω recording.